Καλησπέρα σε όλους, γεια σας φίλοι μου και πάλι. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Θέλω πάλι να σας ευχαριστήσω για οποιαδήποτε μορφή υποστήριξης, like, subscribes, comments κτλ. Είμαι πραγματικά ευγνώμων. Πολλές φορές μπορεί να γίνονται και μερικά λάθη, σαρδάμ, εντάξει, το κάνω edit το βίντεο, αλλά κάποιες φορές μπορεί να μην τα δω και όλα και την προηγούμενη φορά ήμουν και άρρωστη και έγιναν κάποια λαθάκια, ιδίως λόγω της χρήσης της αγγλικής γλώσσας. Πολλές φορές σκέφτομαι στα αγγλικά και μπορεί να μπερδέψω λέξεις, συγγνώμη γι' αυτό. Στη σημερινή ανάγνωση θα δούμε, βασικά είδα και το μήνυμα που μου στείλε μία κοπέλα που ζήτησε να δούμε τι λέει στους φίλους του για εσάς. Αυτό θα δούμε σήμερα, τι λέει στους φίλους του για εσάς ή στις φίλες της αντίστοιχα, έτσι. Οκ, για αυτό το λόγο έχουμε τρεις ομάδες, τρεις στήλες, πείτε το πως θέλετε. Την ομάδα 1 με την πορτοκαλί καρδιά, την ομάδα 2, έπεσε εδώ πέρα από το... την ομάδα 2 με την κόκκινη καρδιά και την ομάδα 3 με τη φούξια καρδιά. Έχουν σκονιστεί λίγο από τα στίξ μου. Λοιπόν, 1, 2 ή 3. Τρεις ομάδες, διαλέξτε, διαλογιστείτε λιγάκι ποιο θέλετε, ποιο νομίζετε ότι είναι για σας. Και πάμε σε λίγο να ξεκινήσουμε με την πρώτη ομάδα και την πορτοκαλί καρδιά. Χαιρετώ την ομάδα 1, τη στήλη 1, όσοι διαλέξανε την ομάδα 1 για την ανάγνωση που είπαμε, τι λέει στους φίλους ή στις φίλες της για εσάς. Πάμε να κάνουμε ένα diving λιγάκι, να εξερευνήσουμε, έτσι. Ομάδα 1, λοιπόν, ελπίζω ωστόσο να είστε όλοι καλά. Εγώ ξεπέρασα το κρύωμα από ό,τι φαίνεται. Ήμουν λίγο κρυωμένη και τράβηξε πολύ. Η υγρασία. Αυτό. Λοιπόν, ομάδα 1, μην ξεφεύγουμε από το θέμα μας. Ομάδα 1, τι λέει στους φίλους του για εμάς, για εσάς βασικά. Τι λέει στους φίλους του και στις φίλες της για εσάς. Το κρύωμα δεν έφυγε. Τι έγινε. Έχω καινούριο deck εδώ. Τι λέει στους φίλους του ή στις φίλες της, τι να λέει για την ομάδα 1. Καλώ τους πνευματικούς μου οδηγούς όπως πάντα. Για βοήθεια, να μου δείξουν σημάδια. Πνευματική μου οδηγεί αυτή τη στιγμή, ανώτερες δυνάμεις μαζί μου. Λοιπόν, θα βγάλω λίγο τις κάρτες μου και θα δούμε λίγο σε εξωτερικό και εσωτερικό, θα το δούμε εξωτερικά και εσωτερικά, έτσι, θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Θα βγάλω πρώτα τις κάρτες μου. Γιατί αυτό η ανάγνωση επίσης και το τι λέει μας δείχνει και το τι σκέφτεται. Σε ένα πιο, σε ένα βαθμό έτσι πιο εσωτερικό, έτσι. Τι λέει για σας, μπερδεύομαι. Τι λέει για σας, σε φίλους. Λοιπόν. Δεν θα βοηθήσουν, θα τα βάλω τώρα στην ευθεία. Λοιπόν, Seven of Cups. Εδώ δεν μας ενδιαφέρουν τα Reversal, Five of Swords, The Lovers και Ten of Swords. Και εκτός από αυτό θα πάρω και μερικές ακόμα κάρτες και θα σας πω αμέσως. Όπα, αυτή πήγε να βγει.
Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι έχουμε. Φαίνονται όλα τέλεια. Λοιπόν, το άτομο αυτό που σας ενδιαφέρει, με το Ace of Swords, με τον άσο των σπαθιών αρχικά, εδώ σας βλέπει σαν ένα άτομο, εσάς, έτσι, σας βλέπει σαν ένα άτομο πνευματώδες. Σαν ένα άτομο, τα swords γενικά, τα σπαθιά, excuse for my English, για τα αγγλικά μου παρακαλώ, ο άσος των σπαθιών εδώ πάντα έχει γενικά τα σπαθιά είναι έχουν να κάνουν με το εννοητικό, με το πνευματικό κομμάτι, και γι' αυτό λέει πόσο ψηλά σας έχει, βλέπει πόσο πολύ καλά έχετε την επικοινωνία, ότι είστε πνευματώδεις, σας θαυμάζει για το μυαλό σας. Δηλαδή αυτό που λέει, αν έχει πει κάτι, αυτό που έχει πει είναι ότι σας θαυμάζει για το μυαλό σας, για την οξυδέρκεια, για την κρίση σας, και είστε ένα άτομο που του δίνει έμπνευση. Εντάξει. Intellectual, ένας intellectual τύπος, δηλαδή σας βλέπει πολύ κυρία ή κύριο, να σας το πω και έτσι. Είναι και αυτό, βλέπω και αυτό, πολύ στη θέση σας, πολύ, πώς να σας το πω, και έξυπνη επίσης, θα θαυμάζει για το μυαλό σας και του δίνετε ή της δίνετε έμπνευση, υπάρχει θαυμασμός, δηλαδή πέρα από την εξωτερική εμφάνιση. Επίσης, σας βλέπει ως ένα άτομο που ακριβώς επειδή είναι πνευματώδης το άτομο αυτό, intellectual, πνευματώδης και έξυπνο, ότι δεν βιάζεστε, ότι παίρνετε το χρόνο σας, ότι είστε cool, ένας άνετος τύπος. Και αυτό του αρέσει ή της αρέσει. Επίσης, το άλλο που βλέπει αυτό, επειδή σας βλέπει πολύ ψηλά αυτό το άτομο, φοβάται ότι έχετε, ενδεχομένως ότι έχετε και άλλες επιλογές, δηλαδή ότι γύρω σας υπάρχουν και άλλοι θαυμαστές. Αυτό τον ανησυχεί και σκέφτεται τι να κάνει για να νιώθει λίγο, είναι σαν να νιώθει λίγο το άτομο αυτό τον έχετε κομπλάρει ή την έχετε κομπλάρει, πώς να σας το πω, σας θαυμάζει πάρα πολύ και σκέφτεται συνέχεια αν έχετε άλλες επιλογές, αν είναι αρκετά αντάξιό σας ή αντάξιά σας, σας βλέπει πολύ, σας θαυμάζει πάρα πολύ και προβληματίζεται πάρα πολύ το τι να κάνει. Γιατί στο παρελθόν έχει πληγωθεί ή ενδεχομένως εσείς μπορεί να κάνατε κάτι άθελά σας που τον έχει βάλει ή την έχει βάλει σε σκέψη, σαν να έχει απογοητευτεί από κάτι. Μήπως δεν του δώσατε ή δεν της δώσατε αρκετά την προσοχή ή τα σημάδια που ήθελε για να επιβεβαιωθεί ότι τον θέλετε ή τη θέλετε. Πολύ σκέφτεται εδώ πέρα το άτομο, νιώθει τιμένο λιγάκι. Βλέπει άλλους θαυμαστές ή μπορεί να ζηλεύει και να νομίζει ότι έχετε άλλους υποψήφιους, έτσι, υποψήφιες θαυμάστριες. Λέει το άτομο αυτό, ας πούμε, να σας το πω έτσι, τι να κάνω κι εγώ εδώ με αυτό τον Θεό ή Θεά, ας το πούμε έτσι. Σας βλέπει πολύ, πώς να σας το πω, πολύ ψηλά και αυτό τον προβληματίζει και νιώθει λίγο ότι δεν τα έχει κάνει σωστά τα πράγματα, ότι έχει φάει ήττα, να το πω έτσι. Βλέπει ότι εσείς, και αυτό που λέει είναι ότι είστε τελείως εναρμονισμένοι με την εξωτερική αλλά και την εσωτερική σας ομορφιά. Αυτό λέει. Σας βλέπει πολύ ψηλά. Λέει ότι κάνετε πράγματα, ότι έχετε ενδιαφέροντα που σας αρέσουν, ότι δηλαδή είστε ένα άτομο με πολλά ενδιαφέροντα και ότι σας βλέπει πολύ όμορφη επίσης, πάρα πολύ όμορφο, εσωτερικά και εξωτερικά. Αυτό είναι που τον έχει ή την έχει κομπλάρει βασικά. Γι' αυτό εδώ βλέπουμε πολλές σκέψεις, ποιες είναι οι επιλογές μου, έχω άλλες επιλογές, είναι και λίγο τέτοιος τύπος. Εδώ σαν να μου δείχνει, δηλαδή το άτομο αυτό πολύ σκέφτεται, πολύ σκεπτικός είναι, σαν να τα υπεραναλύει τα πράγματα λιγάκι μου φαίνεται. Ψάχνει για άλλες επιλογές, έχει λίγο σαν να τον έχετε στεναχωρήσει στο παρελθόν με κάτι που κάνατε, ίσως δεν του δώσατε την απαιτούμενη προσοχή, δεν ξέρω.
λέει ότι είστε πολύ διαισθητικοί και ακούτε μέσα σας την εσωτερική σας φωνή, κάτι που ενδεχομένως το άτομο δεν το έχει αυτό και σας θαυμάζει πάρα πολύ. Και αυτό που σκέφτεται και θέλει είναι να είστε μαζί. Δηλαδή παρόλο που εδώ λίγο στα πράγματα, στο φλερτ αυτό ή στη σχέση αυτή, αν είναι φλερτ, αν είναι σχέση, έχουν γίνει λίγο μαντάρα, δηλαδή σας λέω, σας θαυμάζει, σας βλέπει πάρα πολύ καλά, αλλά κάτι έχει γίνει εδώ μεταξύ σας που τον έχει στεναχωρήσει, που τον έχει πάρει από κάτω ή την έχει πάρει από κάτω, πώς να σας το πω. Και σκέφτεται να συνεχίσω με αυτό το άτομο ή μήπως έχω άλλες επιλογές. Δηλαδή υπάρχουν αμφιβολίες γιατί κάτι έχει συμβεί. Αυτό βλέπω, κάτι έχει συμβεί μεταξύ σας. Ωστόσο όμως θα είστε μαζί. Αρκεί να ακούσετε εσείς το ένστικτό σας. Δηλαδή ναι, μπορεί να σκέφτεται όλα αυτά, αλλά για ποιο λόγο, τι έχει γίνει μεταξύ σας και νιώθει ανεπαρκής. Το άτομο νιώθει ανεπαρκής και έχει αμφιβολίες. Μήπως πρέπει να δείξετε καλύτερα τα σημάδια. Ωστόσο σας ξαναλέω, σας βλέπει πολύ ισορροπημένο άτομο, όμορφο εσωτερικά και εξωτερικά. Λέει ότι έχετε ενδιαφέροντα και πνευματικά και πρακτικά ενδιαφέροντα. Τον ανεβάζετε ή την ανεβάζετε πάρα πολύ. Δηλαδή αυτά τα δύο τα καλά που σας έλεγα πριν, το ένα είναι ότι δίνετε διάβγεια, τον κάνετε ή την κάνετε να σκέφτεται καθαρά, του δίνετε διάβγεια και τον ή την ανεβάζετε πάρα πολύ. Σας θέλει πολύ, έχουν γίνει κάποια πράγματα στο παρελθόν για τα οποία έχουν δημιουργήσει αμφιβολίες και τον έχουν ρίξει ψυχολογικά. Δηλαδή, μπορεί να λέει στους φίλους τους, ρε παιδιά, ή στις φίλες της, μήπως είμαι loser, μήπως τα έχω κάνει χάλια, ή τι κάνω εγώ εδώ, ας πούμε. Μήπως είμαι λίγος ή λίγη. Έχει αμφιβολίες, αλλά όμως θα είστε μαζί. Και βασικά θέλει να είστε μαζί. Και το βλέπω πάρα πολύ δυνατά με το χαρτί των εραστών. Και μου το επιβεβαιώνει και το άλλο deck. Να το. Πολύ έντονη επιθυμία, πολύ έντονο πάθος και έλξη για την ομάδα 1. Εντάξει, και σας λέω, η έλξη είναι και εξωτερική και εσωτερική. Αυτό μου κάνει εντύπωση εδώ, φοβερό. Για να δούμε τι άλλο. Άρα εδώ προσοχή λοιπόν, έτσι, με κάτι που έχει γίνει στο παρελθόν. Μήπως σας είδε με κάποιον, μήπως εσείς τον απογοητεύσατε με κάποιο τρόπο, γιατί το άτομο λίγο είναι πεσμένο και σκέφτεται. Ενώ γενικότερα σας είπα, σας βλέπει πολύ καλά και με ενδιαφέροντα και cool, άνετη, πνευματώδες άτομο. Πάρα πολύ καλά σας βλέπει, θέλει να είστε μαζί, αλλά τι άλλο λέει. Να το, είδατε, να το, κοιτάξτε εδώ, 5 of Swords εδώ, που σκέφτεται και λέει, αξίζεις πιο πολλά από αυτά που μπορώ να σου δώσω. Αυτό λέει στους φίλους του. Ρε παιδιά, λέει, μήπως είμαι λίγος, μήπως είμαι λίγη. Αυτό, είδατε, βγήκε 2 φορές. Φοβερό. Φοβάται μήπως είναι λίγος. Αχ, ζηλεύει και λίγο. Λέει, δεν μου αρέσει όλη αυτή η προσοχή που παίρνεις. Παιδιά, ζηλεύει και λίγο. Δηλαδή ότι έχετε όλα τα βλέμματα πάνω σας και αυτό τον κάνει ή την κάνει να ανασφαλεί. Φοβερό, δεν το πιστεύω. I think time apart is the... θέλει λίγο... Λοιπόν, κοιτάξτε τι έχει πάθει, έχει μπλοκάρει το άτομο αυτό. Νιώθει λίγος ή λίγη. Βλέπει ότι έχετε όλα τα φώτα, όλα τα βλέμματα πάνω σας. Και δεν του αρέσει πολύ αυτό. Ζηλεύει μάλλον. Μήπως να μείνουμε για λίγο χωριστά. Έχει μπλοκάρει. Παρόλο που στο μέλλον σας βλέπω μαζί. Για να πάρω άλλη μία. Να το και η ζήλια για το comment που μου έστειλε. Ποιος σας ζηλεύει, ποιος σας ζηλεύει, το άτομο που σκέφτεστε. Επίσης λέει, δίνω πολύ σημασία στο τι σκέφτονται οι άλλοι. Μάλιστα. Τι κάνετε παιδιά στα social media,
Πώς παίρνετε, ή μήπως βγαίνετε έξω και λάμπετε τόσο πολύ και τραβάτε όλα τα βλέμματα και έχει κομπλάρι. Και τον νοιάζει πάρα πολύ, λέει, τι λένε οι άλλοι. Πω. Ελπίζω να βοήθησα με την ομάδα 1 και η απάντηση για το ποιος σας ζηλεύει νομίζω ότι είναι ολοφάνερη εδώ πέρα. Δεν είναι κανένας άλλος παρά το άτομο που έχετε στο μυαλό σας. Θα είστε μαζί, να ξέρετε. Απλά μπορεί λίγο εδώ βλέπω υπάρχει ένα, πώς να σας το πω, έχει κομπλάρει το άτομο, έχει πέσει. Και γι' αυτό μπορεί να σκέφτεται επίσης άλλες επιλογές, δηλαδή μήπως να δω και καμία άλλη κοπέλα ή κάποιος, ας πούμε. Προσπαθεί να ανέβει και αυτός, γιατί έχει κομπλάρει με το πόσα βλέμματα στρέφονται πάνω σας. Ελπίζω να βοήθησα. Πάω στην ομάδα 2. Γεια και στην ομάδα 2, στη στήλη 2, με το δεύτερο deck, με τις γάτες. Πάμε να δούμε λίγο και για σας, παιδιά, τι λέει στους φίλους του ή στις φίλες της, με την κόκκινη καρδιά. Είμαστε εδώ. Τι μπορεί να λέει, τι μπορεί να συζητάνε μεταξύ τους, τι τους εκμυστηρεύεται, άραγε. Πάμε λοιπόν για την ομάδα 2. Οι πνευματικοί μου οδηγοί ας είναι μαζί μου να με βοηθήσουν λίγο να συλλάβω το μήνυμα. Ομάδα 2, τι μπορεί να σκέφτεται, τι μπορεί να λέει στους φίλους του ή στις φίλες της. Λοιπόν, ας τα βάλω έτσι εδώ και θα τα ανοίξω μετά. Πήγε κάτι να βγει. Ομάδα 2 παρακαλώ. Ομάδα 2 για τα άτομα που διάλεξαν την ομάδα 2. Για τα άτομα που διάλεξαν την ομάδα 2, τι λέει και τι συζητάει με τους φίλους και ή τις φίλες της για σας. Τι λέει στους φίλους του ή στις φίλες της για σας. Ήθελε να βγει και αυτή, τέλος πάντων, την έβγαλε και αυτή αφού ήθελε. Όλοι θα κάνω reversal σήμερα. Γιατί δεν έχει νόημα. Λοιπόν, Ερμήτης. Λοιπόν, για την ομάδα, για τα άτομα της ομάδας 2, όσους διαλέξατε το 2. Λοιπόν, εδώ παιδιά βλέπω και μια κάρτα που βγήκε μόνη της, έτσι, μάλλον έπρεπε να βγει. Αυτά είναι σημάδια. Αυτό που βλέπω και αυτό που λέει είναι, αυτό που λέει στους φίλους του ή στις φίλες της είναι, το πορτρέτο δηλαδή που έχει για σας, είναι ότι πόσο ανεξάρτητη, ανεξάρτητος, έχετε δική σας επιχείρηση ή μήπως έχετε ξεκινήσει κάτι δικό σας, ότι τα έχετε όλα. Αυτό που λέει και που βλέπει σε εσάς, δηλαδή το πορτρέτο που έχει σχηματίσει και λέει στους άλλους, είναι ότι αυτό το άτομο τα έχει όλα. Δεν είναι ανασφαλής, είναι το αντίθετο από τον ανασφαλή, είναι σίγουρος και σίγουρη για τον εαυτό της. Είναι προστατευτικό άτομο, έχει δική του επιχείρηση, τα καταφέρνει πολύ καλά. Επίσης σας βλέπει πολύ, έχουμε και το στοιχείο εδώ της γης με τα πεντάκτηνα, ως πολύ αισθησιακή ή αισθησιακός. Δηλαδή ένα άτομο αισθησιακό, αυτό λέει. Πόσο πατάει στα πόδια του, πόσο τα καταφέρνει με τη δουλειά του, πόσο δυναμικό είναι, κοιτάξτε με την εγκράτεια, πόσο ισορροπημένο και δυναμικό άτομο είστε.
φοβερά. Έχει πολύ καλή εικόνα για σας. Ένα άτομο επίσης, αυτό που λέει ότι είστε ένα άτομο το οποίο δεν είστε πολύ έτσι, ξέρετε, που βγαίνει, που κάθεται πιο πολύ στο σπίτι του, που στρέφεται προς τα μέσα, που είναι σταθερό στις αξίες του, στα θέλω του, ένα ισορροπημένο άτομο, ένα σοβαρό άτομο. Αυτή είναι η εικόνα που έχει για σας, ότι δουλεύετε πάρα πολύ, λέει, αυτή η κοπέλα ή αυτό το αγόρι δουλεύει πάρα πολύ, ενδεχομένως κιόλας να έχει και κάποιο παράπονο, ότι επειδή δουλεύετε, έχετε πολύ αφιερώσει χρόνο στη δουλειά σας, αυτό βλέπω, είστε πολύ συγκεντρωμένοι στη δουλειά σας, ότι δεν έχει και την απαιτούμενη σημασία, δεν του δίνετε δηλαδή τη σημασία που θα ήθελε. Έτσι. Και επίσης το άλλο που λέει είναι ότι και βλέπει σαν να μην είναι νιώθει ότι σαν να μην είστε σίγουροι για αυτόν ή για αυτή τη σχέση. Θέλετε σχέση, δεν θέλετε. Αυτός θέλει ή αυτή. Αυτός ή αυτή θέλει και μάλιστα θέλει, δεν ξέρω αν έρχεται από το παρελθόν, γιατί ο άσος των κυπέλων μιλάει για κάτι καινούριο, για κάτι που ξεκινάει πάλι από την αρχή, να ξαναπροσπαθήσετε. Μήπως εδώ έχουμε μια περίπτωση ατόμων που είναι χωριστά. Κάτι τέτοιο διαισθάνομαι. Αν είστε χωριστά από απόσταση ή αν έχετε χωρίσει ή η δουλειά μπαίνει στη μέση πολλές φορές, αυτό που σκέφτεται και λέει, αυτό που λέει είναι ότι θα ήθελε να ξεκινήσετε από την αρχή. Σας βλέπει. Βασικά αυτό που βλέπει είναι ότι τα έχετε όλα. Δεν σας λείπει τίποτα, είστε ανεξάρτητοι. Τι άλλο θέλω να σας πω. Οι προθέσεις του, να ξέρετε ότι είναι αγνές. Δεν έχει δηλαδή κάποιο συμφέρον. Οι προθέσεις του ατόμου που ρωτάτε, για το ατόμο που ρωτάμε, και αυτό που λέει ότι οι προθέσεις του είναι τελείως, δηλαδή είναι αγνές για σας, δεν έχει κάποιο συμφέρον ή οτιδήποτε, σας θέλει πραγματικά. Τα αισθήματά του ή τα αισθήματά της είναι πραγματικά και δεν είναι αγνά. Δηλαδή δεν περιμένει κάτι, δεν είναι το άτομο που περιμένει θα φοβάστε να σε εκμεταλλευτεί ή κάτι τέτοιο. Είναι πραγματική η αγάπη που έχει για σας. Αυτό εκμυστηρεύεται στους φίλους του ή στις φίλες της. Και ότι ενδεχομένως θα ήθελε και κάτι πιο σοβαρό. Αλλά εσείς είστε αυτό που λέμε, δεν δίνετε τόσο, δεν θυσιάζετε πολύ το χρόνο σας για σχέσεις, σαν να μην είστε πολύ σίγουροι ή σίγουρες, σαν να πηγαίνετε πιο αργά, δεν βιάζεστε και αυτό λίγο του δημιουργεί αμφιβολίες. Επίσης θέλει πάρα πολύ να μιλήσει, αυτό που λέει είναι ότι και σκέφτεται, ρωτάει τους φίλους ή τις φίλες της να ανοιχτώ, δηλαδή λέει στους φίλους και στις φίλες της ότι για τα συναισθήματα, που κοιτάξτε τι ωραία κάρτα, είναι πραγματικά και αγνά τα συναισθήματα που έχει, απλά φοβάται να τα μοιραστεί, λέει να κάνω κίνηση, να τα πω, έχει λίγο άγχος πάνω σε αυτό, εντάξει. Ας πάρουμε και κάποιες βοηθητικές κάρτες για επιβεβαίωση. Πολύ σταθερό το 2. Στη δουλειά του, λίγο workaholic μας έχει βγει. Ή τουλάχιστον, αν όχι workaholic, είστε με τη δουλειά σας πολύ στη δουλειά αφοσιωμένοι. Και ο άλλος σας σκέφτεται. Λοιπόν, πάμε για το 2, παρακαλώ. Παρακαλώ τους πνευματικούς μου οδηγούς για το 2. Καθοδήγηση.
Λοιπόν, είστε σε αυτό που λέμε σε αρμονία με τη ροή του σύμπαντος, αυτό λέει, ότι έχετε τα ενδιαφέροντά σας, ότι είστε ανεξάρτητοι, έχετε τη δουλειά σας, είστε focus στη δουλειά σας, ωραία εμφάνιση επίσης, εκλεπτισμένη εμφάνιση, του αρέσει ή της αρέσει πολύ η εμφάνισή σας, όσον αφορά το εξωτερικό κομμάτι δηλαδή, το στυλ που λέμε, ρούχα, όλο το στυλ, του αρέσει πάρα πολύ. Πολύ chic, το θαυμάζει αυτό, του αρέσει. Ότι επίσης, λόγω του δυναμισμού σας, ότι είστε ένα άτομο που πολλές φορές αναμεταμορφώνεστε. Μήπως έχει να κάνει και όλες με το μακιγιάζ σας, ρούχα, μακιγιάζ και τα λοιπά. Αυτό που λέει είναι, εντάξει, αυτή η κοπέλα ή το αγόρι τέλος πάντων έχει κάποιες φορές, είναι σαν να βλέπω άλλο πρόσωπο, με την καλή έννοια όμως, έτσι. Έχει τη δυνατότητα και σαν να μεταμορφώνεται. Επίσης, σας βλέπει κοινωνικό, δηλαδή, άλλο το ότι εσείς στρέφεστε προς τα μέσα και θέλετε το χρόνο σας κτλ. Όμως είστε πολύ κοινωνικό, σας βλέπει ως κοινωνικό. Λέει αυτή η κοπέλα ή το αγόρι είναι κοινωνικό, είναι ευχάριστη, δεν έχει βαριά ενέργεια. Έτσι. Λέει πόσο ανάλαφρη και ευχάριστη είναι η παρέα σας. Του είναι η παρέα σας, έτσι, ή της είναι η παρέα σας. Ευχάριστη, κοινωνική, διασκεδαστική. Oh, wow. The river let it flow. Τι όμορφα που σας βλέπει. Βλέπουμε εδώ τη γοργόνα. Επίσης, πάλι, αυτό που βλέπει είναι πόσο σοφό είστε, πόσο σοφοί είστε κιόλας, σαν γοργόνα βλέπετε εδώ, δηλαδή παίρνετε το χρόνο σας, δεν βιάζεστε, πόσο cool. Πολύ ωραίο αυτό, ότι δηλαδή έχετε ροή, είστε εναρμονισμένοι ας πούμε με το σύμπαν, όμορφοι πολύ, σας βλέπει επίσης πολύ, ότι είστε πολύ όμορφοι λέει. Από έρωτας που λέμε, έτσι. Εξωτερικά, εσωτερικά, βασικά εδώ μιλάει πιο πολύ για δυναμισμό, ενώ στην προηγούμενη ανάγνωση βλέπαμε πιο πολύ το εγκεφαλικό κομμάτι, μυαλό κτλ. Εδώ το πρακτικό κομμάτι θαυμάζει πάρα πολύ, με τη δουλειά σας δουλεύετε πάρα πολύ, πολύ εργατικοί, όμορφες όμως, ανεξάρτητοι. Αχ, Λοιπόν, επίσης, σας βλέπει καλά, εντάξει. Σας βλέπει πάρα πολύ όμορφες ότι είστε και ότι λάμπετε. Ειδικά όταν κάνετε, σαν να σας κρυφοκοιτάει, ας το πούμε, όταν δουλεύετε, ότι ασχολείστε με αυτά που ασχολείστε και λάμπετε. Αυτό που λέει στους φίλους του, ότι αυτό το άτομο λάμπει, ρε παιδιά. Πόσο πόσο όμορφος. Μάλλον έχει πρίξει τους φίλους εδώ, από ό,τι βλέπω. Βλέπω λίγο για πολύ μπλα μπλα πέφτει εδώ, στο 2. Μάλιστα. Αν αναρωτιέστε, επίσης, εδώ για το 2, αν αναρωτιέστε, εάν σας θέλει, σας το είπα και πριν, σας το επιβεβαιώνει και το δεύτερο deck, ναι, σας θέλει πάρα πολύ. Ενδεχομένως, με το Hanged Man, εδώ εσείς μπορεί να είστε κάπως επιφυλακτικοί και τα λοιπά, αλλά εδώ έρχεται να σας το επιβεβαιώσει ότι αυτό το άτομο, να σας το πω πολύ απλά, σας γουστάρει πάρα πολύ. Έτσι, δηλαδή, αν αναρωτιέστε, αν είναι αμοιβαία τα συναισθήματα, είναι αμοιβαία. Εντάξει, και μάλιστα σας βλέπω εδώ πάρα πολύ μπλα μπλα. Εδώ στο 2 έχει παίζει πολύ μπλα μπλα σε φίλους. Τους έχει πρίξει λίγο που λέμε. Και αν δεν τους έχει πρίξει, δεν ξέρω, από μέσα του τα σκέφτεται. Πόσο όμορφοι, πόσο ανεξάρτητοι, τι ωραίο στυλ, πόσο cool, πόσο ανάλαφροι. Wow, δηλαδή, παιδιά, wow. Τι άλλο. Πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, επίσης, μηνυματάκια, να το δούμε δηλαδή και από αυτές τις κάρτες, τι μπορεί να λέει. Αυτή βγήκε. I'm very attracted. Αχ, νάτος, μα εγώ σας το είπα, φαίνεται σε αυτό το ρίξιμο, εδώ μιλάμε, έχει κόλλημα, έτσι. I'm very attracted. Μου αρέσεις πάρα πολύ, του αρέσετε ή της αρέσετε πολύ, παιδιά, στο 2. Πολύ. Πολύ έλξη στο 2. Τι άλλο λέει. Λέει πόσο της αρέσεις, του αρέσεις. Δεν μπορώ να τις ανακατέψω. Καλά. Λόγω της καρδούλας.
Αχ, να, θέλω να σε κάνω να χαμογελάς. Είστε πολύ σοβαροί, μήπως? Μήπως είστε πολύ σοβαροί? Λέει, θέλω να σε κάνω να χαμογελάς, να γελάς. Παιδιά, στο 2 το άτομο νοιάζεται πολύ. Νοιάζεται πολύ. Βγήκαν εδώ χαμός. Και νιώθω, λέει, ότι βλέπεις μέσα μου. Αυτό λέει, παιδιά, σας θαυμάζει πάρα πολύ. Λέει ότι θέλει να σας κάνει να χαμογελάσετε, λέει πόσο του αρέσετε ή της αρέσετε πάρα πολύ. Και μία ακόμη που βγήκε, πετάχτηκε μόνη της. Σκέφτεται, λοιπόν, αν δεν είστε μαζί, εδώ μου μιλάει για την περίπτωση του αν το πράγμα είναι ή έχετε χωρίσει ή είναι κάτι που παίζεται στον ορίζοντα, θέλει να κάνει κίνηση. Λοιπόν, ελπίζω να σας διαφώτισα, παιδιά. Εδώ είδατε, νομίζω ότι και χωρίς να μιλήσω οι κάρτες μιλάνε πόσο πολύ έλξη υπάρχει, έτσι, και πόσο ρομαντισμός υπάρχει επίσης. Βλέπω πολύ ρομαντισμό, πολύ έλξη. Ελπίζω να βοήθησα, ομάδα 2. Πάω στο 3. Καλώς ήρθατε και στην ομάδα 3. Όσοι διαλέξατε το τρίτο deck με τη φούξια καρδιά. Πάμε να δούμε και για σας, αγαπημένοι μου, τι μπορεί να λέει αυτό το άτομο που σας ενδιαφέρει στους φίλους του. Τι μουρμουράει, τι λέει, τι τους λέει. Αυτό μας ενδιαφέρει. Μέχρι τώρα, επίσης, να σας πω ότι ζήλια είδα στο 1, όχι στο 2. Εντάξει, για να το ξεκαθαρίσουμε, αυτό ξέχασα να το αναφέρω, ότι για λίγο ζήλια, έως αρκετή, είδα στην ομάδα 1, όχι στη 2. Πάμε να δούμε λοιπόν, να με βοηθήσουν οι πνευματικοί μου οδηγοί, παρακαλώ, για τα άτομα που διάλεξαν την ομάδα 3 δηλαδή. Τι μπορεί να λέει το άτομο που τους ενδιαφέρει στους φίλους του ή στις φίλες της. Unisex έχουμε εδώ ούτως ή άλλως. Τι μπορεί να λέει το άτομο, τι λέει για τα άτομα στην ομάδα 3, για αυτούς που αντιστοιχεί αυτή η ομάδα που διάλεξαν την 3, τι λέει. Τι λέει στους φίλους του ή στις φίλες της. Τι λέει στους φίλους της ή στις φίλες της, στους φίλους του ή στις φίλες της, τι λέει το άτομο που σας ενδιαφέρει. Οκ. Λοιπόν. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένοι της ομάδας 3, εδώ έχουμε λοιπόν μία περίπτωση λίγο διαφορετική. Λοιπόν, αρχικά να σας πω ότι σας βλέπετε με την εγκράτεια, με την αγγελική αυτή μορφή που ουσιαστικά αντιστοιχεί στο Γαβριήλ. Τέλος πάντων, αυτό που βλέπει ότι είστε πάρα πολύ δυναμικοί. Αγγελική παρουσία. Έχετε έτσι, η παρουσία, έτσι σας βλέπει, ωραία, σαν άγγελο, το εξωτερικά, το παρουσιαστικό σας. Λέει πόσο ήρεμοι είστε. Λέει, είναι φοβερό ότι αυτό το άτομο αρχικά για σας λέει ότι είστε σαν άγγελος, όμορφη πάρα πολύ, όμορφο, σαν άγγελος σας βλέπει, και ό,τι λέει για σας έτσι αρχικά, έτσι εξωτερικά πρώτα απ' όλα, είναι ότι και ισορροπημένοι, ότι είστε ισορροπημένοι ή ισορροπημένος, ότι είστε εγκρατείς, ότι είστε πάρα πολύ ήρεμοι, σαν άγγελοι, αγγελική παρουσία. Ήρεμοι, ζεν, πώς να σας το πω, ότι συνδυάζετε επίσης, μπορείτε και ισορροπείτε πάρα πολλά πράγματα στην προσωπικότητά σας, αλλά και στους γύρω σας, δηλαδή του μεταφέρετε αυτό το συναίσθημα. Πω, λέει πόσο ήρεμα όταν είμαι, είναι σαν να το ακούω. Φίλε, είναι σαν άγγελος,
πώς με ηρεμεί τόσο πολύ όταν είμαι δίπλα της ή δίπλα του. Είναι σαν να το ακούω. Και αν δεν το έχει πει, το έχει σκεφτεί. Γιατί πολλές φορές, ξέρετε, δεν είναι όλοι, δεν ανοίγονται όλοι. Επίσης, αυτό που βλέπει σε εσάς είναι ότι είστε πάρα πολύ κοινωνικοί. Λέει, ναι, είναι πάρα πολύ κοινωνικοί. Στις συζητήσεις τώρα με τους φίλους, πολύ κοινωνικοί, είναι χαρούμενοι, έχει μια αγγελική παρουσία, αγγελικό χαμόγελο. Του αρέσει πάρα πολύ ή της αρέσει ο τρόπος που γελάτε, το γέλιο σας, ότι είστε σαν άγγελος, ότι είστε κοινωνικοί, χαρούμενοι. Ωστόσο όμως, αυτά είναι τα καλά πράγματα που λέει. Αυτό που λέει είναι, μα καλά λέει, δεν καταλαβαίνει πόσο όμορφη είναι. Αυτό που βλέπει και λέει είναι, ρε εσύ, λέει, είναι σαν να μην... Ήδη το βλέπει, αναρωτιέται, βλέπει πόσο όμορφη είναι ή πόσο όμορφος ή μας κάνει πλάκα. Με το Seven of Swords εδώ. Εκεί αρχίζει και λέει, δεν βλέπει. Έχουμε 2 των σπαθιών, που εδώ σημαίνει ότι κάτι δεν βλέπουμε ή εθελοτυφλούμε. Μα καλά, λέει, εθελοτυφλεί. Δεν βλέπει πόσο όμορφη είναι, δεν βλέπει πώς την κοιτάνε. Είναι άγγελος, λέει. Επίσης, αυτό που λέει είναι, και το θαυμάζει σε εσάς, είναι πώς με κάθε τρόπο προσπαθείτε και ισορροπείτε την ειρήνη μέσα σας, ότι είστε πολύ ήρεμοι, έχετε ειρήνη μέσα σας. Αλλά το γεγονός ότι λέει, καλά, δεν έχει αυτοπεποίθηση, δεν ξέρει πόσο όμορφος είναι. Και αυτό λίγο τον βάζει, ή τη βάζει σε σκέψεις, μήπως ενώ το ξέρετε, παίζετε παιχνίδι, ας πούμε. Αυτό λέει, όχι τώρα με παίζει, ρε φίλε. Είναι σαν να το ακούω λίγο. Μερικές φορές μου έρχονται τέτοια μηνύματα. Σαν να το ακούω στο αυτί μου. Αυτό με παίζει, ρε. Λες να με παίζει. Είναι τόσο όμορφη. Καλά δεν το βλέπει. Ή δεν το βλέπει όντως. Αναρωτιέται. Εσείς όντως. Μπορεί να μην το βλέπετε όλοι, ή εσείς είστε τόσο συγκεντρωμένοι στα δικά σας, που δεν κοιτάτε απ' έξω τι λένε οι άλλοι. Και καλά κάνετε. Το άτομο λοιπόν επίσης λέει ότι πόσο ενδιαφέρεται για σας, έχει ρομαντικά καλά συναισθήματα, αγνά συναισθήματα και πραγματικά ενδιαφέρεται σε ένα επίπεδο, ξέρετε, δεν μιλάμε για πάθος, έτσι, αλλά για ρομαντικά συναισθήματα, αγάπη χωρίς... Το άτομο βασικά αυτό που λέει είναι ότι, και εδώ μας ήρθε το Ace of Cups και λέει ότι είναι τα συναισθήματα και σας βλέπει και φιλικά και ερωτικά, πώς να σας το πω. Δεν έχει κάτι, οι προθέσεις του δεν είναι ότι έχει κάτι να κερδίσει από εσάς. Είναι αγνές οι προθέσεις του. Πόσο όμορφη επίσης είστε, αγγελική παρουσία. Και αυτό που θα σας διδάξει κιόλας είναι πώς να αγαπήσετε περισσότερο ή να είστε σίγουροι. Θέλει να είστε σίγουροι για τον εαυτό σας και θέλει να είστε σίγουροι ότι έχει συναισθήματα για σας. Μα καλά, λέει, δεν το βλέπει. Αυτό βλέπω, μου ήρθε σαν μήνυμα. Για να δούμε. Εντυπωσιακή παρουσία είστε πάντως. Μου βγάζει κιόλας λίγο, παρόλο που ανήκει στο ζώδιο του τοξότη η εγκράτεια, μου βγάζει, μήπως είστε Παρθένος, δεν ξέρω, μου βγάζει και λίγο αυτό, έτσι, οι Παρθένοι έχουν τέτοια παρουσιαστικό, τοξότες, Παρθένοι, ζυγοί, ενδεχομένως, ή και νερό, καρκίνος, έχετε κάποια τέτοια νομίζω στο χαρακτηριστικά, το πιο πιθανό, από ό,τι βλέπω νερό. Ή και το άτομο μπορεί να... Όχι, εσείς έχετε νερό, το άτομο και το άτομο έχει νερό, μάλλον. Το πιο πιθανό. Τώρα έχω εδώ νερό, φωτιά και... Κυρίως νερό και φωτιά βλέπω. Αλλά ας μην μείνουμε στο ζωδιακό. Τώρα δεν μας νοιάζει πολύ. Πω, ναι. Πόσο ωραία σας λέει, μήπως είστε τελειομανείς. Να τη Παρθένη, τελειομανείς. Είσαι αρκετή. Αυτό που λέει ότι είσαι αρκετή γι' αυτό. Γι' αυτόν είσαι ό,τι πρέπει. Είσαι γι' αυτόν αυτό που θέλει. Γι' αυτόν είσαι αυτό που ό,τι έψαχνε. Πώς να σας το πω. Δεν χρειάζεται αυτό που σκέφτεται είναι καλά. Είναι τελειομανής λίγο το άτομο αυτό. Μα καλά δεν βλέπει.
Επίσης αυτό που βλέπει είναι ότι ναι, προσέχετε τον εαυτό σας, εντάξει, και με τους άλλους, είστε κοινωνικοί, προσέχετε τους άλλους, προσέχετε τον εαυτό σας, φροντίζετε τον εαυτό σας, αυτό βλέπει. Αν δεν το κάνετε, αυτό θα ήθελε να κάνετε. Σας βλέπει πάντως σαν πολύ εδώ στην ομάδα 3, πολύ ευγενική φυσιογνωμία, αέρινη θα έλεγα, αγγελική φυσιογνωμία, εκλεπτισμένη. Ενώ στο 2 είχαμε έτσι το προφίλ του ή της, του businessman, businesswoman, επιχειρηματίας, δουλειά. Έτσι εδώ έχουμε άτομο των τεχνών. Μήπως είστε καλλιτέχνες. Η 3. Εκλεπτισμένο άτομο. Λοιπόν, σας θέλει όσο τον θέλετε, μην εθελοτυφλείτε, μην κλείνετε τα μάτια σας, λέει, μην μας δουλεύει, λέει αυτή. Γιατί ξέρετε, αν είναι τώρα ειδικά στα αγόρια, λίγο το έχουν αυτό, λέει, μερικές φορές, επειδή αυτό όμως συμβαίνει στα φύλλα, παιδιά, γιατί δεν οι άντρες με τις γυναίκες δεν σκέφτονται το ίδιο, αυτό είναι αλήθεια και πολλές φορές μπορεί να τους κάνει εντύπωση κάτι που σε εμάς, είναι, δηλαδή όντως δεν μπορεί να μην εθελοτυφλούμε, αλλά έτσι είναι η φύση πολλές φορές στα κορίτσια. Πιο ντροπαλές, πιο κλειστές. Αυτός λέει καλά, μας δουλεύει αυτό. Ας αυτά και δες πόσο μαγικά όμορφη είσαι, λέει. Επίσης λέει, αυτό, μήπως τον αντιγράφει σε κάτι, λέει, σε κάτι, καλά αυτή, λέει, κάνω κάτι και μπορεί να με... Κάτι τέτοιο βλέπω εδώ. Τι λέει, μήπως τον κάνετε mirror, μήπως δηλαδή έχει κάποια χαρακτηριστικά και αντανακλάτε κάποια χαρακτηριστικά δικά του. Κάντε το δικό σας, είστε μαγικοί πάντως, έχετε κάτι το μαγικό, αυτό λέει. Έχετε κάτι το μαγικό. Αξίζει τα πάντα. Πω λέει αυτό το άτομο, εντάξει, εκτός ότι είναι πολύ όμορφο, αγγελική παρουσία, εκλεπτισμένη, ευγενική, σας βλέπει πολύ αυτό που λέμε fragile, λεπτεπίλεπτη ή λεπτεπίλεπτο, πολύ όμορφη. Ρομαντισμός πάρα πολύ στο 2. Πάρα πολύ τι είπα τώρα, στο 3 ήθελα να πω. Πάρα πολύ στο 3. Λοιπόν, σας θέλει όσο τον θέλετε, ίσως και παραπάνω. Αξίζει τα πάντα. Αυτό λέει, ότι ρε παιδιά, λέει ρε φίλε, αυτή η κοπέλα αξίζει πολλά. Λέει, ξέρω εγώ, πόσο ασχολείται με τις τέχνες, είναι δημιουργική, είναι κοινωνική, είναι σαν άγγελος. Σας παρατηρεί όταν είστε επίσης να ξέρετε, όταν είστε έτσι με παρέες ή στα social media, σας παρατηρεί πάρα πολύ, κατασκοπεύει τι κάνετε, του αρέσει πάρα πολύ, αναστενά, όλα αυτά. Σας βλέπει όντως έτσι, και είναι επιβεβαιωμένο ως ένα μαγικό πλάσμα. Απλά λίγο αυτό που μερικές φορές σαν να μην έχετε αυτοπεποίθηση ή αυτό λέει, καλά δεν έχει αυτοπεποίθηση, λέει, είναι δυνατόν, δεν βλέπει. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο λέει. Αέρινη, σας βλέπει πολύ, πώς να σου το πω, σαν μαγικό όν, κάπως, άγγελο. Βλέπω εδώ πολλά πετούμενα. Τελειομανή. Να το! Δεν σας είπα πριν. Θα τρελαθώ. I spy on you. Ήμουν σίγουρη, συγγνώμη για το γέλιο, αλλά μερικές φορές έχει πλάκα. Σε κατασκοπεύω στα social media. Δεν σας είπα εγώ. Τι άλλο. Κάθεται εκεί, κατασκοπεύει, τι κάνετε. Τι πήγε να βγει τώρα και δεν βγήκε. Λοιπόν, όπως σας είπα πριν και επιβεβαιώνεται, σας βλέπει σαν πολύ ευγενική φυσιογνωμία, άγγελο. Η ευγένειά σου λέει και το πόσο νοιάζεσαι, που νοιάζεσαι για τους άλλους, με έχει αλλάξει σαν προσωπικότητα, σαν χαρακτήρα. Καλέ, έπεσε και κάτω αυτή που πήγε.
Ναι. Επίσης αυτό που λέει είναι ότι μάλλον, τώρα αυτό μπορεί να είναι λίγο άσχετο, αλλά ναι, αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει έχει κάνει και λίγο focus, λέει ότι και εγώ πρέπει να θεραπεύσω κάποια κομμάτια στον εαυτό μου και αυτό ήρθε και μετά από, έτσι, που σας βλέπει την ευγένεια και το πώς τον εμπνέεται δηλαδή, ή την εμπνέεται με την ευγένεια και το πόσο είστε caring, αυτό που λέμε ότι νοιάζεστε, το νιάξιμο για τους διπλανούς σας, τους φίλους σας, τους ενδεχομένως συγγενείς και γενικά τους ανθρώπους γύρω σας. Και αυτό του έχει δώσει ή της έχει δώσει έμπνευση να κάνει και αυτός στον εαυτό του να διορθώσει και να θεραπεύσει, ενδεχομένως να βελτιωθεί κάποια κομμάτια του. Πω σας θαυμάζει. Σας το είπα και πριν. Μα αυτό δεν είναι ο έρωτας. Και λέει, είσαι ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να έχω. Αυτό λέει και στους φίλους του. Ότι φίλε, δεν υπάρχει το άτομο. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Εδώ στην ομάδα 3 δεν λέει πολλά. Δεν μου βγάζει τόσο το μπλα μπλα διαισθητικά που έβλεπα στο 2 και στο 1 υπήρχε, πιο πολύ στο 2 είχε πολύ μπλα μπλα. Εδώ είναι και σκέψεις, είναι και πράγματα που λέει, δεν λέει πάρα πολλά, αλλά οι φίλοι του καταλαβαίνουν από τον τρόπο που τα λέει, ότι πόσο νοιάζεται και πόσο σας θέλει. Ελπίζω να βοήθησα ομάδα 3, ελπίζω να διαφώτισα λίγο την κατάσταση. Σας χαιρετώ, καλή συνέχεια και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!